Βρισκόμαστε στο θέατρο Πικάπα και με μεγάλη μου χαρά μετά από 1,5 χρόνο λειτουργίας του θεάτρου βλέπω πάρα πολλές παραστάσεις οι οποίες έχουν περάσει από εδώ. Έχουμε φιλοξενήσει το φεστιβάλ Σωματείου Ελλήνων Χορογράφων, κουκλοθεατρικές παραστάσεις, σωματικά θέατρο, ελληνικό ρεπερτόριο μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Και μέσα σε όλα αυτά εδώ πέρα, με αφορμή τον Φραγκενστάιν, θα ήθελα να πω δύο λογάκια. Ο Φραγκενστάιν από το χωροθέατρο Μίγμα ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 2010 και έκανε 3 επιτυχημένους μήνες και πριν 2 εβδομάδες έκανε την έναρξη του δεύτερου κύκλου. Ο Φραγκενστάιν λοιπόν μέσα σε ένα υδάτινο τοπίο προσεγγίζει τον Dr. Frankenstein καθώς έχει μπροστά του ένα δοχείο με διάφορα πειράματα και αυτό εδώ πέρα αποτυπώνεται μέσα στη σκηνή σε μεγέθυνση. Θεωρώ λοιπόν ότι έχουμε πάρει στοιχεία από το γνωστό μύθο, όμως επειδή είναι λίγο τετριμένος και δεν έχει και κάποιο βάθος ιδιαίτερο ως μύθος, είναι κάτι ωραίο το οποίο βλέπεις και είναι μέχρι εκεί. Θέλαμε λίγο να εμβαθύνουμε αυτό εδώ πέρα και να φέρουμε τον τότε συγγραφέα, ο οποίος ομολογουμένως ήταν και πολύ μπροστά για την εποχή του, σε έναν σημερινό επιστήμονα ο οποίος ασχολείται με την κλωνοποίηση. Φυσικά μέσα από εικόνα, κίνηση και οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να περικλεί μια χωροθεατρική παράσταση. Χαίρομαι πάρα πολύ που ο κόσμος αγκαλιάζει αυτή την παράσταση. Χαίρομαι ιδιαίτερα όταν βλέπω ένα χωροθέατρο να διονύζεται στον χρόνο. Αυτό το θεωρώ επίτευγμα πραγματικό. Θέλω να ευχαριστήσω, αφού μου δίνει τη ευκαιρία, επίσης όλους τους συντελεστές που βρίσκονται επί σκηνής, γιατί τα παιδιά πραγματικά δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό κάθε φορά. Και δεν το λέω αυτό γιατί νιώθω την ανάγκη να το πω επειδή πρέπει, γιατί πραγματικά το αξίζουν. Και τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Και όλους τους συντελεστές που έχουν βοηθήσει για αυτή εδώ πέρα την προσπάθεια που λέγεται Frankenstein. Ο Frankenstein θα πάει και μέχρι 15 Μαΐου και ελπίζουμε να έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε και άλλα τέτοια δρόμενα ή παραστάσεις και να μπορεί ο κόσμος να έρχεται σε ένα θέατρο το οποίο είναι καινούριο και αισθάνομαι ότι ο κόσμος έτσι λίγο το έχει αγαπήσει. Σας ευχαριστώ πολύ.